Εσείς, κομμωτές της Ελλάδας, θέλεις να δημιουργήσεις εκπληκτικά, εξατομικευμένα, υπέροχα ξανθά μαλλιά, χωρίς κοιλίδες, χωρίς σπασίματα και πάντα με υγιή οψιμαλιά? Ήρθε η ώρα να κυριαρχήσεις στην αληθινή επιστήμη του χρώματος και στις τεχνικές αντάβιας που χρησιμοποιούν οι κορυφαίοι επαγγελματίες στον κόσμο και να ξεχωρίσεις. Αυτή είναι η ευκαιρία σου να ανεβάσεις το επίπεδο της καριέρας σου ως ειδικός στο χρώμα και στους αποχρωματισμούς. Η Prime Academy στο Jundiaí θα φιλοξενήσει άλλη μια έκδοση του Prime VIP 3.0. 2 μέρες πλήρους εμβύθισης στη σύγχρονη χρωματομετρία με πρακτικά μαθήματα σε πραγματικά μοντέλα και τεχνικές υψηλής επίδρασης. Θα μάθεις όλα τα μυστικά από τον Άλαν Σεβέρο, παγκόσμιο τεχνικό διευθυντή, μαζί με την διεθνή ομάδα καλλιτεχνών του, που θα σου δείξουν πώς να ξεχωρίσεις και να προσελκύσεις περισσότερους πελάτες. Περισσότερο από ένα μάθημα, ένα αποκλειστικό γεγονός με διεθνή πιστοποίηση και την ευκαιρία να συνδεθείς με επαγγελματίες από όλο τον κόσμο. Οι θέσεις είναι περιορισμένες, οι καλύτεροι κομμωτές δεν γεννιούνται, μεταμορφώνονται. Κλείσε τη θέση σου τώρα και ανέβασε την καριέρα σου στο επόμενο επίπεδο.